το κόκκινο μήλο δεν ήταν απλώς ένας στόχος στη ρητορική των Οθωμανών, συμβόλιζε την παγκόσμια κυριαρχία και την επιθυμία να υποτάξουν ολόκληρο τον γνωστό κόσμο. Ο μεγαλύτερος υπηρέτης αυτού του ιδανικού ήταν ο Σουλτάνος Μωάμεθ ο Δεύτερος. Ο Μωάμεθ ήθελε να θεωρείται νέος Καίσαρας της Ρώμης και με ακατάπαυστη φιλοδοξία ξεκινούσε συνεχώς πολέμους. Με επεκτατικές πολιτικές και καλέσματα για τζιχάντ, συσπήρωνε ριζοσπαστικά στοιχεία και εξαπέλυε αδιάκοπες επιδρομές στα Βαλκάνια και στην Ασία. Χωριά και πόλεις που ζούσαν άλλοτε ειρηνικά, τώρα έτρεμαν μήπως δεχθούν μουσουλμανικές επιθέσεις. Ο πρώτος μεγάλος στόχος του ήταν η Κωνσταντινούπολη και χάρη στις αδυναμίες των Ευρωπαίων και Βαλκάνιων ηγετών το πέτυχε. Ο επόμενος μεγάλος στόχος ήταν η Ρώμη, δηλαδή το κόκκινο μήλο. Στα τέλη του 15ου αιώνα, η Οθωμανική Αυτοκρατορία είχε εξαπλωθεί από τα Βαλκάνια έως τη Μεσοποταμία. Η ανάπτυξη αυτή δεν βασιζόταν μόνο στη στρατιωτική ισχύ, αλλά και στις συνεχείς εκκλήσεις για τζιχάντ, με θρησκευτική νομιμοποίηση. Κάθε νέα εκστρατεία σήμαινε τόσο ευκαιρία για λάφυρα για τον στρατό, όσο και επίδειξη δύναμης στον Ισλαμικό κόσμο. Στα κατεχόμενα εδάφη δεν επέβαλαν αμέσως θρησκευτική μεταστροφή, ανταυτού απαιτούσαν υψηλούς φόρους από τους μη μουσουλμάνους, τζίζια, άρπαζαν παιδιά και σε καιρούς εκστρατείας ζητούσαν τρόφιμα, ζώα μεταφοράς και εξοπλισμό. Για τους Οθωμανούς, οι βαλκανικοί λαοί ήταν απλώς πηγή πόρων και δούλων. Ο νέος στόχος του Μωάμεθ ήταν η Ιταλία, διότι η Ρώμη, το κέντρο του παπισμού, αποτελούσε το δεύτερο βήμα του κόκκινου μήλου. Μία τέτοια εκστρατεία θα κινητοποιούσε ξανά μουσουλμανικά στρατεύματα, υποσχόμενη παράδεισο και ουρή για όσους πέθαιναν στον Ιερό Πόλεμο. Στο Οθωμανικό Συμβούλιο, μετά από μακρές συζητήσεις, επελέγει η πόλη Οτράντο. Το λιμάνι αυτό, που ανήκε στο βασίλειο της Νάπολης, διέθετε κάστρο σε στρατηγικό σημείο στενού περάσματος, αλλά με αδύναμη φρουρά και απομακρυσμένα ενισχυτικά στρατεύματα. Κανείς δεν περίμενε επίθεση για τους Οθωμανούς, ήταν εύκολο θύραμα. Το 1480, ο έμπιστος στρατηγός του Μωάμεθ, Γκεντίκ Αχμέτ Πασά, έφτασε στο Οτράντο με περίπου 90 πλοία και 15.000 άντρες. Οι πρώτες κανονιές προκάλεσαν πανικό. Ο πληθυσμός και η φρουρά πάγωσαν. Ο πολυήμερος βομβαρδισμός μετέτρεψε την πόλη σε ερείπια. Όταν άνοιξε ρήγμα στα τείχη, οι Οθωμανοί εισέβαλαν και ακολούθησε σφαγή. Όσοι μπόρεσαν, διέφυγαν βόρεια προς τη Ρώμη. Οι Οθωμανοί πρόσφεραν στους κατοίκους μία επιλογή: εξισλαμισμός ή θάνατος. Αυτή τη φορά στόχος δεν ήταν μόνο οι πόροι, αλλά η δημιουργία βάσης για επιθέσεις στην Ιταλία. Περίπου 800 άνδρες που αρνήθηκαν να αλλάξουν πίστη σφαγιάστηκαν. Σήμερα είναι γνωστοί ως μάρτυρες του Οτράντο. Γυναίκες και παιδιά αλυσοδέθηκαν, κάποιοι πουλήθηκαν στα σκλαβοπάζαρα, άλλοι κρατήθηκαν για λίτρα ή δόθηκαν σε αξιωματούχους ως παλακίδες. Η πόλη βυθίστηκε στο αίμα και στα δάκρυα. Όταν η είδηση έφτασε στη Ρώμη, επικράτησε φρίκη. Ο Πάπας κάλεσε τις ευρωπαϊκές μοναρχίες για βοήθεια, αλλά όλες ήταν απασχολημένες με τους δικούς τους πολέμους. Κυκλοφόρησαν φήμες. Οι Οθωμανοί θα βάδιζαν σύντομα στη Ρώμη, θα σκότωναν τον Πάπα και θα εξανάγκαζαν όλους τους χριστιανούς σε αλλαγή πίστης. Έμποροι εγκατέλειψαν τα αγαθά τους, οι άρχοντες κλείδωσαν τις οικογένειές τους σε κάστρα, τα σιτηρά αποθηκεύτηκαν και ο λαός πείνασε. Οι Οθωμανοί είχαν τρομοκρατήσει όχι μόνο μία πόλη, αλλά ολόκληρη την Ιταλία. Στο Οτράντο, τα Οθωμανικά στρατεύματα ετοιμάζονταν για νέα εκστρατεία. Το σχέδιο του Μωάμεθ ήταν να καταλάβει το Μπρίντιζι και το Τάραντο και να περάσει χιλιάδες ιππείς στην Ιταλία. Όμως το 1480 συνέβη κάτι απρόσμενο. Ο Μωάμεθ αρρώστησε ξαφνικά και πέθανε εν μέσω προετοιμασιών. Ο θάνατός του θεωρήθηκε ύποπτος, πολλοί είπαν ότι δηλητηριάστηκε από τον γιατρό του. Με την είδηση αυτή, οι Οθωμανοί στην Ιταλία πάγωσαν. Δεν έφταναν νέες εντολές, ούτε ενισχύσεις. Ο Γκέντικ Αχμέτ Πασά σταμάτησε τις επιθέσεις και κράτησε μόνο το κάστρο. Στην Κωνσταντινούπολη ξέσπασε διαμάχη για τον θρόνο.
Ο πρίγκιπας Τζέμ κινήθηκε από την Ανατολία, ενώ ο Βαγιαζίτ κατέλαβε το παλάτι με τη στήριξη των γενιτσάρων. Για τη Ρώμη αυτό ήταν καθοριστικό. Αν ανέβαινε στον θρόνο ο Τζέμ, η εκστρατεία θα συνεχιζόταν. Ο Βαγιαζίτ όμως θεώρησε την εισβολή στην Ιταλία επικίνδυνη σπατάλη και διέταξε την εκένωση. Οι Οθωμανοί έφυγαν με τα πλοία και οι κάτοικοι γύρισαν είτε στα σπίτια τους είτε σε ερείπια. Οι Οθωμανοί άλλοτε έβλεπαν τα κατεχόμενα εδάφη ως πηγή, άλλοτε ως βάση. Η κατάληψη του Οτράντο αποκάλυψε το αληθινό τους πρόσωπο. Η σφαγή των 800 που αρνήθηκαν τον εξισλαμισμό, η αιχμαλωσία γυναικών και παιδιών ήταν μόνο ένα μικρό δείγμα της αιματοβαμμένης ιστορίας τους. Αν ο Μωάμεθ δεν είχε πεθάνει, ίσως οι Ευρωπαίοι ηγέτες που συνέχιζαν να τον υποτιμούν και να συναλλάσσονται μαζί του να είχαν βρει το τέλος τους και ολόκληρη η ανθρωπότητα θα είχε γνωρίσει την Οθωμανική μηχανή καταπίεσης.